VR και σήμερα παίζουμε Minecraft mini games, συγκεκριμένα hide and seek. Λοιπόν, εγώ είμαι ένα wood, βασικά τώρα η wood plank, ένα από τα δύο δεν ξέρω, εμένα λέγει wood, και κρύβομαι από τους άλλους, δηλαδή από τους seekers. Μέχρι στιγμής, από ό,τι βλέπετε εδώ είναι οι hiders 12, δηλαδή εμείς που κρυβόμαστε, και οι seekers 7, αυτοί που τα φυλάνε δηλαδή. Μετά από κάποιο χρονικό διάστημα θα σας δώσει στους hiders ένα wooden sword με knockback 1 και ένα παυλίν, το οποίο δεν ξέρω ακόμα τι κάνει. Λογικά το τρως, αλλά εγώ ποτέ δεν το έφαγα. Και πώς το τρώμε, δεν τρώγεται. Το βαράς έτσι, το μπισκότο, δεν ξέρω. Για να δούμε θέα. Μέχρι στιγμής είναι 8 οι hiders και 11 οι seekers. Ναι. Το 17 level που έχει εδώ δεν ξέρω τι είναι, τρόμαξα. Φύγε, όχι. Και έτσι χάσαμε. Τώρα, αφού ψοφήσετε, δηλαδή σας σκοτώσουν, γίνεστε και εσείς seeker, αλλά περιμένετε για ένα χρονικό διάστημα για να βγείτε από μέσα. Ωραία. Τώρα ψάχνουμε εμείς τους άλλους. Αυτή η πίστα είναι ιδιαίτερα δύσκολη. Τι γίνεται? Γιατί είναι μεγάλη. Λαγκάρω. Τι γίνεται ρε παιδιά? Ναι, λαγκάρω. Αλλά δεν φαίνεται γιατί έχω 15 fps. Ωραία, θα κάτσω λίγο εδώ. Θα κάνω ένα disconnect, θα πατήσω λίγο, θα κάνω και ένα connect πάλι. Και λογικά θα με βγάζει στο lobby. Άρα. Πάμε. Θα παίξουμε κι άλλα. Λοιπόν, ξέχασα να πω ότι παίζω στο HiveMC, έναν server με πολλά games. Ένα πράγμα όπως το Hypixel. Αλλά δεν ξέρω, HiveMC μου αρέσει λίγο πιο πολύ, γιατί έχει περισσότερα πράγματα να δεις. Ναι, έχει και survival games. Έχει πολλά, να το δείτε. Έχει και Splik. Δεν έχει όμως τόσα παιχνίδια ο Hypixel. Νομίζω. Μπορεί να έχουν και ίσα, μπορεί να έχει πιο πολλά HiveMC και έχει Hypixel, δεν ξέρω. Πραγματικά δεν ξέρω. Λοιπόν τώρα, εδώ κάνω ένα parkour, όσο περιμένετε. Σας βγάζω ένα parkour. Αν θέλετε το κάνετε, αν θέλετε καυστή. Και τώρα εγώ έχασα. Πραγματικά πας εδώ και μετά μπαίνεις εδώ μέσα. Ποτέ δεν το κατάφερα αυτό. Είμαι Jack O'Lantern. Σε πίστα με χιόνι, καλή φάση. Θέλω να μπω κάπου. Πού όμως, πού? Δεν μπορώ να ρίξω τίποτα. Πού να μπω? Χρειάζομαι ένα άρεμα κάτω. Εκεί είναι, εδώ. Ωραία. Ή εδώ. Λοιπόν, να το κάτω εδώ. Και ας δούμε τι θα γίνει. Jack O'Lantern. Γιατί είμαι Jack O'Lantern? Θα κλείσω αυτό για να με δω λίγο. Είναι τόσο τέλειος με τον Jack O'Lantern σαν κεφάλα. Φύγε γλάστρα. Όχι ρε γλάστρα, θα μας καταλάβουν. Με καρφώνει. Έχει λουλούδι.
Τέλειο. Δηλαδή, αν είσαι γλάστρα και πατήσεις ή τον inventory, θα είσαι γλάστρα και κεφάλι. Γιατί η γλάστρα δεν φαίνεται και πολύ για μπλοκ. Δεν ξέρω πραγματικά. Λοιπόν, αυτό το τρίμερο που από Παρασκευή, δηλαδή από αύριο μέχρι και εκεί βράδυ, βίντεο από μένα δεν θα υπάρχουν. Λογικά θα κάνει ο Νίκος κανένα, ο Κωνσταντίνης 18 δηλαδή, mini games ή survival σειρά. Δεν ξέρω, δεν μίλησα πολύ μαζί του, γιατί δεν είχαμε χρόνο. Ναι. Τώρα, αυτό που μας έδωσε είναι ένα wooden sword με κρόκο κέρα. Είναι για να διώχνετε τους εχθρούς όταν έρχονται να σας σκοτώσουν, γιατί αυτή είναι full armor και diamond sword. Για κάποιο λόγο η γλάστρα έφυγε. Να ρίχνει στον όρ. Γίνεται να είσαι και τέτοιο. Wow, θέλω. Βασικά θέλω να είμαι ένα τέτοιο stone. Να μην με βρουν ποτέ. Ποτέ όμως είναι cobblestone. Πού τέτοια τύχη. Βασικά κάποιοι παίζει να έχουν hacks, player ESP escape δηλαδή, και βλέπει που είναι players. Θα έρθει κανείς. Βαρέθηκα. Σκάτσω εγώ στα αυγά μου και ας μιλήσουμε για θέματα. Λοιπόν, πείτε μας γιατί να μιλάμε. Δεν ξέρω. Λοιπόν, υπάρχει ένα θέμα. Sorry που δεν παίζω full screen, αλλά το OBS, αυτό εδώ πέρα το πρόγραμμα, όταν γράφω full screen, για κάποιο λόγο δεν τα βγάζει. Βγάζει ένα μικρούλι παραθυράκι εδώ πέρα. Πριν που έβγαλα βίντεο full screen, εκεί έκανε. Γι' αυτό, παιδιά, sorry, μην λέτε όμως ότι δεν φαίνεται ωραίο, δεν φαίνεται ωραίο. Δεν φταίω εγώ. Ο record δεν φταίει. Σκοτώστε τον. Φύγε. Ναι. Τώρα, αφού ψοφήσετε καλά, και αφού οι hiders μειώνονται και οι seekers προσθέτονται, γίνεστε κι εσείς seeker. Αφού ψοφήσετε καλά. Τώρα, αυτό που ακούσατε πριν ήταν Messenger στο κινητό, μην δίνετε καμία σημασία. Όλοι όταν κάνω βίντεο θυμούνται και έρχονται και στέλνουν μηνύματα. Δεν πειράζει. Εδώ πέρα δεν πρόκειται να είναι κανείς. Τώρα δεν ξέρω. Πάμε να δούμε. Jack O'Lantern. Λογικά hot kill δεν πρόκειται να πάρω πάλι. Οπότε, ναι. Και μπορεί ένας παίκτης να είναι ένα iron ore. Coal. Που να είναι snow. Άντε να τον βρεις μετά. Η πίστα είναι ολόκληρη snow. Περίεργο. Δεν βλέπω κανένα ύποπτο σημάδι. Να λέξη. Πρόβατο. Αποκλείεται να είναι εγώ με blocks, όχι mob. Φωτιά. Δεν σβήνει, βρε. Σβήνει. Την έσβησα. Σβήστε την ρε βαβάρες. Άχρηστη. Λογικά μπορεί να είναι και εδώ πέρα τίποτα. Αλλά δεν είναι εδώ, θα ανεβώ από εδώ. Flowerpot. Τίποτα ρε παιδιά. Βασικά γίνεται να χωρέσουν εδώ. Δεν γίνεται. Ψάξτε τις γλάστρες. Το hopper. Ωραία, τελείωσε. Και λογικά τώρα μάλλον θα παίξουμε άλλο ένα. Και μετά. Τι να πούμε. Εδώ. Μισό.
Και ναι. Parkour, πάμε να κάνουμε parkour. Βασικά αυτό εδώ πέρα το parkour τώρα είναι μια κουζίνα. Φούρνος, τουλάπια, βρύση, δηλαδή την αρχή της, απορροφητήρας. Αυτό πες να είναι αλάτι πιπέρ νομίζω. Εδώ πέρα που κάθομαι πυρούνι. Τι λέω, parkour starts here. Αυτό εδώ που κάθομαι είναι πιάτο. Και αυτό είναι σιτάρι με πυρούνια, λογικά. Ναι. Take a left exit. Δεν ξέρω τι είναι όλα αυτά. Εδώ είναι τα μάτια της κουζίνας, εδώ είναι τη γάνη που έχει φωτιά. Γιατί προφανώς κάτι ψήνει. Ομελέτα. Δεν έχω βρει ακόμα τίτλο για το βίντεο. Λογικά θα το βάλω κρυφτό. Είναι Beacon Block στην πιο ηλίθια πίστα. Γεια σου. Εγώ θα μπω εδώ. Γεια σου Beacon Block. Εγώ είμαι Beacon κανονικό τώρα. Τώρα ναι. OMG. Φοράω γυαλιά. Σαν γυαλιάς είναι. Πώς είμαι έτσι. Σαν να είναι αστροναύτης. Δηλαδή έλεος, αμάν. Όχι, ψόφα. Φύγε. Αλήθεια. Τώρα αυτό το έκανα με gold edit σίγουρα. Να, τώρα είμαι Seeker. Είμαι full armor. Ναι, εδώ το lapis block. Lapis block. Come here. Έλα βρω εδώ. Δες λέξεις που βγάζω, παιδιά. Το lapis block. Σκοτώσε το. Εγώ λαγκάρω λίγο. Lapis block. Έλα εδώ. Σκοτώσε το. Σκοτώσε το ρε. Ηλίθιοι άχαση. Τι σας πληρώνω. Ηλίθιοι. Να το. Θα πάει τώρα. Εγώ θέλω να τη σκοτώσω εγώ. Πού πήγε. Τι γίνεται. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like και αν θέλετε να μοιράσετε και τα νέα βίντεο κάντε subscribe. Ήμουν ο Τάσος. Αυτό ήταν ο HiveMC. Αν θέλετε να μπείτε θα σας στείλω στο description IP. Χαιρετίσματα.